Το σύστημα Climaplus είναι πιστοποιημένο και ένα από τα πιο πλήρη συστήματα της ελληνικής αγοράς, παρέχοντας απεριόριστες λύσεις στην επιλογή του θερμομονωτικού υλικού, αλλά και μία ολοκληρωμένη σειρά οργανικών επιχρησμάτων. Το σύστημα Climaplus προσφέρει μια ολοκληρωμένη σειρά θερμομονωτικών υλικών ανάλογα με τις προτιμήσεις του μελετητή, του μηχανικού ή του αρχιτέκτονα. Για την εξωτερική θερμομόνωση κτηρίων, η Thracon διαθέτει διογκωμένη πολυστερίνη, γραφιτούχα διογκωμένη πολυστερίνη τύπου Neopor, εξυλασμένη πολυστερίνη. Για την εσωτερική θερμομόνωση κτηρίων, η Thracon προτείνει την εφαρμογή του συστήματος Climaplus με πετροβάμβακα ή το Multiport της Eatong. Επιπλέον, η Thracon παρέχει τη δυνατότητα επιλογής ανάμεσα σε μία πλήρη σειρά οργανικών επιχρησμάτων. DEC 428 είναι ένας οργανικός σοβάς ακριλικής βάσης, DEC 431 οργανικός σοβάς ακριλικής βάσης με λία τελική επιφάνεια, DEC 433 οργανικός σοβάς ακριλικής βάσης διακοσμητικού τύπου Mosaic, DEC 437 οργανικός σοβάς βάσεως υδρίαλου, DEC 438 οργανικός σοβάς βάσεως σιλικόνης. Τέλος, ως προς την τελική επιφάνεια, η Thracon προσφέρει πάρα πολλές επιλογές. Το Scratch ή τριφτό διατίθεται σε κοκομετρίες 1, 1,5, 2 και 2,5 χιλιοστά. Το Rillen ή αλλιώς γραφιάτο διατίθεται σε κοκομετρίες 1,5, 2, 2,5 ή 3 χιλιοστών. Το Fine έχει μέγιστη κοκομετρία 0,8 χιλιοστά, ενώ το Mosaic, το διακοσμητικό επίχρησμα, έχει μέγιστη κοκομετρία 1,5 χιλιοστό. Βασικοί κανόνες για την έναρξη του συστήματος. Βεβαιωθείτε ότι δεν υπάρχει νερό και υγρασία στο υπόστρωμα πριν και κατά την εφαρμογή του συστήματος. Αποφεύγετε να εφαρμόζετε το σύστημα εξωτερικής θερμομόνωσης κατά τη διάρκεια βροχόπτωσης, ισχυρών ανέμων και όταν οι θερμοκρασίες είναι κάτω από 5 βαθμούς ή πάνω από 35 βαθμούς Κελσίου. Η επικόλληση των θερμομονωτικών πλακών γίνεται με την κόλλα της Thracon TIC 403. Για το Multipor και τον πετροβάμβακα, η επικόλληση θα πρέπει να γίνεται με την ενοπλισμένη κόλλα της Thracon TIC 410. Η προετοιμασία της κόλλας γίνεται με ανάδευση σε χαμηλές στροφές. Η κατανάλωση της κόλλας είναι 4 κιλά στο τετραγωνικό για τη συγκόλληση των θερμομονωτικών πλακών. Η Thracon διαθέτει πάγκους κοπής και κοπτικά μπιστόλια, ώστε να γίνεται με μεγαλύτερη ακρίβεια το κόψιμο των θερμομονωτικών πλακών. Στα ανοίγματα θα πρέπει να κόβουμε τις θερμομονωτικές πλάκες σύμφωνα με αυτά. Οι θερμομονωτικές πλάκες δεν πρέπει να συνεχίζουν τους αρμούς των ανοιγμάτων προς αποφυγή διαγώνιων ρηγματώσεων. Σε περίπτωση που ξεκινάει η εφαρμογή των θερμομονωτικών πλακών από τα ανοίγματα, είναι πολύ πιθανό να προκύψουν ρηγματώσεις στα συγκεκριμένα σημεία. Στις περιπτώσεις όπου υπάρχει καλή επιπεδότητα της τοιχοποιίας, η εφαρμογή της κόλλας μπορεί να γίνει με την οδοντωτή σπάτουλα της Thracon σε όλη την επιφάνεια των θερμομονωτικών πλακών. Η εφαρμογή της κόλλας γίνεται σημειακά για τη σωστή επιπέδωση των θερμομονωτικών πλακών επάνω στην επιφάνεια εφαρμογής.
Το πάχος της διογκωμένης πολυστερίνης για τις ζώνες Α και Β και ΝΑΚ είναι 5 εκατοστά, ενώ για τις ζώνες Γ και Δ είναι 10 εκατοστά. Η επιφάνεια της τοιχοποιίας θα πρέπει να ελέγχεται ανατακτά διαστήματα. Η στεγάνωση του υποστρώματος προτείνουμε να γίνεται με το στεγανωτικό επαλυφόμενο του ιστράκων 2 συστατικών DSF 350 Flex ή DSF 350 Elastic. Εφαρμογή της πολυουρεθανικής μαστίχης Elasto PU της Thracon για την έναρξη του συστήματος σε περιπτώσεις όπου δεν βάζουμε οδηγό εκκίνησης. Το προϊόν διατίθεται σε φυσίγγιο και σε σαλάμι. Ο οδηγός εκκίνησης της Thracon μπαίνει στην περίπτωση όπου το ύψος εφαρμογής ξεπερνάει τα 8 μέτρα, αυξάνοντας τις αντοχές του συστήματος. Η εγκατάσταση των ηλεκτρικών καλωδίων θα πρέπει να γίνεται πριν από την εφαρμογή του συστήματος Climaplus. Στην πορεία χαράσουμε αντίστοιχα τις θερμομονωτικές πλάκες. Οι αρμοί μεταξύ των θερμομονωτικών πλακών, μεγαλύτεροι των 2 χιλιοστών, καλύπτονται με τον αφρό χαμηλής διόγκωσης της Thracon. Αφού στεγνώσει ο αφρός, τον κόβουμε και στην πορεία προχωράμε στον έλεγχο επιπεδότητας των αρμών. Λεπτομέρεια εφαρμογής ηλεκτρικών ποτηριών με αφρό πολυουρεθάνης της Thracon. Το σωστό βύσμα επιλέγεται ανάλογα με το υπόστρωμα και το πάχος της μονωτικής πλάκας. Η εφαρμογή των βυσμάτων είναι υποχρεωτική για κατασκευές που ξεπερνούν το ύψος των 8 μέτρων. Τα βύσματα μπαίνουν 24 έως 48 ώρες μετά την εφαρμογή των θερμομονωτικών πλακών. Στις τυφλές επιφάνειες μπαίνουν 6 βύσματα ανά τετραγωνικό μέτρο. Στις γωνίες για ύψη μέχρι 8 μέτρα μπαίνουν 8 βύσματα ανά τετραγωνικό, ενώ για ύψη εφαρμογής από 8 έως 20 μέτρα βάζουμε 10 βύσματα ανά τετραγωνικό μέτρο. Η διάνοιξη γίνεται με τη μεταλλική φρέζα της Thracon. Το μήκος της οπής θα πρέπει να είναι μεγαλύτερο από το βύσμα, κατά 1 έως 2 χιλιοστά για να μην σπάει το βύσμα. Τα βύσματα της Thracon είναι καρφωτά με μεταλλικά ή πλαστικά καρφιά. Στην πορεία στοκάρουμε το κεφάλι του βύσματος με την κόλλα επίχρησμα της Thracon. Λεπτομέρεια εφαρμογής για μπορντούρες στα παράθυρα. Συγκόλληση με την κόλλα επίχρησμα της Thracon ή εναλλακτικά με τον αφρό πολυουρεθάνης της Thracon. Ενισχύστε τις γωνίες στα παράθυρα και στις πόρτες,
αλλά και όλες τις γωνίες και τα ανοίγματα με τη χρήση πλαστικών γωνιόκρανων της θράκων πριν από το σοβάτισμα των θερμομαγνητικών πλακών. Η εφαρμογή γίνεται με μία από τις κόλλες της θράκων TIC 409 ή TIC 410 ενοπλισμένη. Στα παράθυρα τοποθετείται νεροσταλάκτης με πλέγμα για την απομάκρυση του βρόχινου νερού, αφορά τις επιφάνειες που είναι εκτεθειμένες στις καιρικές συνθήκες. Η εφαρμογή της κόλλας στις γωνίες γίνεται με την ειδική γωνιακή σπάτουλα της θράκων. Το πλέγμα στις γωνίες εφαρμόζεται προς συγκράτηση των τάσεων που αναπτύσσονται διαγωνίως στα συγκεκριμένα σημεία. Εφαρμογή του συστήματος κόλλα-πλέγμα-κόλλα με το αντιαλκαλικό ιαλόπλεγμα κλιμαπλάς της θράκων 160 γραμμαρίων ανά τετραγωνικό μέτρο. Η εφαρμογή γίνεται με μία από τις κόλλες επιχρήσματα της θράκων TIC 409 ή TIC 410 ενοπλισμένη. Η πρώτη στρώση της κόλλας TIC 409 πρέπει να εφαρμόζεται με τη μεταλλική οδοντωτή σπάτουλα της θράκων ή με μηχανή ψεκασμού σε μίνιμουμ πάχος 3 χιλιοστών. Το σύστημα κόλλα-πλέγμα-κόλλα εξασφαλίζει τις απαραίτητες μηχανικές ιδιότητες του συστήματος και είναι καθοριστικό για τη διάρκεια ζωής του. Πιέστε το αντιαλκαλικό ιαλόπλεγμα στο φρέσκο σοβά και στη συνέχεια εξομαλύνετε το. Η εφαρμογή γίνεται με τη μεταλλική σπάτουλα επιπέδωσης της θράκων. Σε περίπτωση που φαίνονται τα μάτια του πλέγματος, περνάμε μία δεύτερη στρώση κόλλας. Το κάθε πλέγμα πρέπει να επικαλύπτει το επόμενο κατά 10 εκατοστά. Μαύρες λωρίδες στις άκρες του πλέγματος κλιμαπλάς της θράκων. Πιέστε το αντιαλκαλικό ιαλόπλεγμα της θράκων στο φρέσκο σοβά και στη συνέχεια εξομαλύνετε την επιφάνεια. Η εφαρμογή γίνεται με τη μεταλλική σπάτουλα επιπέδωσης της θράκων.
Εφαρμογή ακριλικού ασταριού της Thracon. GLX494 είναι ένα έχρωμο αστάρι για χρωματισμένα οργανικά επιχρήσματα. GLX496 είναι ένα λευκό αστάρι για λευκές αποχρώσεις και ανόργανα επιχρήσματα. Το GLX496 είναι ένα λευκό αστάρι ακριλικής βάσεως για λευκές αποχρώσεις και ανόργανα επιχρήσματα. Το GLX494 είναι ένα έχρωμο αστάρι για τα χρωματισμένα οργανικά επιχρήσματα. Εφαρμογή οργανικού επιχρήσματος Thracon. Η Thracon παρέχει τη δυνατότητα επιλογής ανάμεσα στα παρακάτω προϊόντα. DEC 428 οργανικό σοβάς ακριλικής βάσης. DEC 431 οργανικό σοβάς ακριλικής βάσης με λία τελική επιφάνεια. DEC 433 ακριλικό σοβάς οργανικής βάσης διακοσμητικού τύπου Mosaic. DEC 437 οργανικό σοβάς βάσεως υδρίαλου. DEC 438 οργανικό σοβάς βάσεως σιλικόνης. Η εφαρμογή γίνεται με ψεκασμό ή με το χέρι, σπάτουλα και στο πάχος της κοκομετρίας. Για τα σκούρα χρώματα προτιμάται η χρήση κόλλας γκρι χρώματος και για τα φωτεινά χρώματα η λευκή κόλλα. Η εφαρμογή του οργανικού επιχρήσματος γίνεται με τη μεταλλική σπάτουλα της Thracon. Το τρίψιμο και διαμόρφωση της τελικής επιφάνειας γίνεται με την πλαστική σπάτουλα της Thracon. Η βεντάγια της Thracon διαθέτει 500 αποχρώσεις, ενώ υπάρχει η δυνατότητα επιλογής ανάμεσα σε 34.000 διαφορετικούς τόνους. Σε περίπτωση επιλογής των ανόργανων επιχρησμάτων της Thracon DEC 424 ή DEC 425, προτείνουμε τη βαφή της τελικής επιφάνειας με τα χρώματα status, συμπληρώνοντας ιδανικά το σύστημα εξωτερικής θερμομόνωσης. Τα χρώματα status παράγονται από τη Thracon, παρουσιάζοντας μια ολοκληρωμένη γκάμα προϊόντων. Η Σχολή Εκπαίδευσης Μηχανικών και Τεχνητών λειτουργεί σε εβδομαδιαία βάση με 3 κέντρα εκπαίδευσης: Ορεστιάδα, Θεσσαλονίκη και Αθήνα. Τα σεμινάρια διαμορφώνονται ανάλογα με το κοινό: μηχανικοί, αρχιτέκτονες, μελετητές, κατασκευαστές ή συνεργεία εφαρμογής. Για τη συμμετοχή σας σε κάποιο σεμινάριο μπορείτε να στείλετε email στο info@thracon.gr γράφοντας τα στοιχεία και την ιδιότητά σας. Εμείς θα σας καλέσουμε προκειμένου να σας ενημερώσουμε για το επόμενο σεμινάριο που μπορείτε να συμμετέχετε. Εναλλακτικά μπορείτε να καλέσετε στη γραμμή τεχνικής υποστήριξης της εταιρείας 800 100 14 14.